Παναγιώτη, μπορείς να μας πεις πώς νικέται η περιφρόνηση? Η περιφρόνηση, πριν μιλήσουμε για αυτή, να πούμε τι είναι καταρχήν. Και γιατί να νικηθεί η περιφρόνηση. Ποιος ο λόγος που πρέπει να νικηθεί. Τι δέντρο είναι η περιφρόνηση πάνω στην ανθρώπινη ύπαρξη, μιας και μιλάμε για τους ανθρώπους. Το δέντρο της αγάπης λέει το ξέρουμε, το δέντρο της καλοσύνης το ξέρουμε, το δέντρο του μίσους το ξέρουμε. Η περιφρόνηση είναι τι? Ένα παρακλάδι της κακίας, του μίσους, της απνευμάτιστης υπάρξεως, του πτωτικού ανθρώπου. Είναι μία κατάσταση όχι ευγενική. Είτε περιφρονείς, είτε περιφρονείσαι, είτε για τα δύο. Γιατί εδώ συμβαίνει το εξής παράδοξο. Εκείνοι που δεν θέλουν να περιφρονούνται, οι ίδιοι περιφρονούν. Η περιφρόνηση είναι ένα από τα πιο δύσκολα ψυχικά τραύματα, τα οποία για να θεραπευτούν απαιτεί πολύ πολύ σοβαρή δουλειά, διότι υπάρχει περιφρόνηση που φαίνεται και περιφρόνηση η οποία δεν φαίνεται. Δηλαδή μπορεί κάποιος να περιφρονεί τους ανθρώπους και αυτό να μην φαίνεται καθόλου, να είναι και στον εαυτό του, να μην είναι συνείδητο, να μην έχει υποψιαστεί. Μπορεί κάποιος να είναι πολύ ηθικός άνθρωπος, φαινομενικά στην επιφάνεια, και στην ουσία να είναι περιφρονητής. Μπορεί να είναι κάποιος ένας καλός οικογενειάρχης και στην πραγματικότητα να είναι περιφρονητής της οικογένειας. Μα αυτό λέει δεν στέκει. Κι όμως, αν πας βαθύτερα στην πεμπτουσία, στην ουσία των πραγμάτων, συμβαίνουν και αυτά. Ένας οικογενειάρχης που ζει, παράδειγμα να πω, γιατί είπα κάτι πολύ σοβαρό εδώ, που ζει την οικογενειακή του εστία, αλλά μέσα στο σπίτι του δεν έχει την χαρά του προσώπου. Δεν χαίρεται δηλαδή με τον άντρα, με τη γυναίκα, με το παιδί. Δεν χαίρεται που είναι στο ίδιο τραπέζι, που δεν χαίρεται. Και είναι αναγκαστικά, είναι γιατί πρέπει, είναι κάτω από τη ρουτίνα, είναι κάτω από την καθημερινότητα, επιστιασμένος από τις ανάγκες. Στην ουσία αυτός, στην ουσία των πραγμάτων, περιφρονεί την χαρά της οικογένειας. Όχι γιατί τη στερείται, αλλά γιατί την καλλιεργεί, δεν την αναπτύσσει, δεν τη ζει. Είναι λεπτές ισορροπίες. Επειδή όμως εγώ καταλαβαίνω την ερώτησή σου, θα πάω σε εκείνη την περιφρόνηση που όλοι ξέρουμε, που βλάπτει, όταν περιφρονείς κάποιον άνθρωπο, τον βλάπτεις, του κάνεις κακό, είτε δίκαια για εσένα που περιφρονείς, είτε άδικα. Περιφρόνηση είναι κάτι κακό, κανένας δεν θέλει να περιφρονείται. Όλοι οι άνθρωποι έχουν τη δική τους τιμή, τη δική τους αξία. Θεραπεύεται με την αγάπη προς τον άνθρωπο. Με το να καλλιεργήσεις βαθιά, ουσιαστικά, αληθινή αγάπη για τον άνθρωπο. Βέβαια, το να αγαπάς τον άνθρωπο είναι κάτι πάνω από πολύ σπουδαίο. Έτσι, γιατί δεν υπάρχει μεγαλύτερη πηγή πλουτισμού υλικού και πνευματικού από την αγάπη προς τον άνθρωπο. Η αγάπη για τον άνθρωπο έφερε επιστήμες, η αγάπη για τον άνθρωπο έφερε τέχνες, η αγάπη για τον άνθρωπο έκανε όλα τα καλά έργα, η αγάπη για τον άνθρωπο και η ενδόμηχη εσωτερική μας
λαχτάρα να καλυτερεύσουμε το επίπεδο της ζωής μας, της δικής μας και των συνανθρώπων, έδωσε όλο αυτό τον πλούτο, τις τέχνες, τις επιστήμες, τη μόρφωση, τα γράμματα, τις γλώσσες, η αγάπη για τον άνθρωπο, έφερε και το Θεό εδώ και σταυρώθηκε και αναστήθηκε και έκανε έργα. Η αγάπη για τον άνθρωπο είναι αυτή που διακρίνει τους σοφούς. Έχεις δει σοφό να περιφρονεί? Υπάρχει στον πλανήτη Γη κάποιος σοφός που από την αρχαιότητα πέρασε μέχρι σήμερα που να περιφρονούσε κάποιον και κάτι? Όλα στο σοφό έχουν τιμή και αξία, έστω και αν δεν συμφωνεί. Δεν πάει μαζί τους. Ένας σοφός δεν πάει με έναν που είναι γεμάτος κακία, αλλά δεν θα τον περιφρονείς ποτέ. Δεν πάει με έναν άθεο, άπιστο, έναν άνθρωπο ο οποίος δεν σέβεται τα ιερά του άλλου. Δεν πάει, δεν συνομιλεί, δεν κάθεται, δεν συμφωνεί, αλλά δεν θα τον περιφρονείς ποτέ. Έναν άνθρωπο που έχει εκτροχιαστεί και βρέθηκε βιαστής. Ο σοφός νους θα τον δικάσει, θα τον τιμωρήσει, θα τον περιορίσει για λόγους πειθαρχίας, τιμωρίας και όλα αυτά, αλλά δεν θα τον περιφρονήσει με την έννοια της περιφρόνησης. Άρα λοιπόν, αν θες να γίνεις σοφή, πρέπει να διώξεις κάθε ίχνος περιφρόνησης. Έτσι. Ακόμα και για εκείνα που συμφωνείς και δεν συμφωνείς. Ένα αίτιο των ψυχικών και πνευματικών ασθενειών που είναι παγκόσμια στην ανθρωπότητα και η ανάπτυξη του εγωισμού ρίζα της έχει την τόλμη να περιφρονούν οι άνθρωποι ανθρώπους. Μία βαθιά αιτία ασθενειών, μάλλον μια σειρά ασθενειών στο σώμα μας, στο σωματικό επίπεδο, τόσο σε ατομικό όσο και συλλογικό, είναι η αιτία έχει την περιφρόνηση ή την τόλμη να έχουμε περιφρόνηση. Ο εκφυλισμός, λέγεται, του αρσενικού και του θηλυκού συμβαίνει και μπορεί να αναπτυχθεί μόνο όταν υπάρχει εσωτερικά στην ύπαρξη περιφρόνηση. Είτε από τον γονέα και αρσενικό και θηλυκό και μεταδίδεται στο παιδί που φαίνεται πολύ ανεπτυγμένη, είτε απευθείας από τον ίδιο τον άνθρωπο. Η κακία, το μίσος, η οργή και όλα αυτά, η υπερβολική θυμή, η διεκδίκηση, το δίκαιό μας σε σημείο που να σε φτάνει να το παίρνεις με το ζόρι ή τέλος πάντων να γίνεσαι θηρίο και πικρός άνθρωπος κάτω από την έλλειψη του δικαιού σου, αναζητώντας το δικαιό σου, ορίζα τους έχουν την περιφρόνηση. Περιφρόνηση θεραπεύεται με την καλλιέργεια της αγάπης για τον άνθρωπο. Βέβαια η αγάπη για τον άνθρωπο είναι αυτό που ξεχωρίζει τα ευγενικά όντα. Λοιπόν, η αγάπη για τον άνθρωπο είναι πηγή πλωτισμού τόσο εσωτερικά όσο και εξωτερικά, τόσο υλικά όσο και πνευματικά. Όποιος αναπτύξει την αγάπη του για τον άνθρωπο πραγματικά και αυτή η αγάπη είναι απαλλαγμένη από μίση, από εμπάθειες, κτητικότητες, ζήλιες, αυστηρές δικαιοσύνες, χαλαρότητες και έχει η πνευματική ισορροπία αυτή του η αγάπη, αυτόματα στο βάθος του υπαρξιακά γιατρεύεται, θεραπεύεται από την περιφρόνηση. Ένας σοφός θα μπορούσε να σκοτώσει κατά λάθος, δεν θα μπορούσε ποτέ κατά λάθος να περιφρονήσει. Θα μπορούσε να γίνει στρατιώτης υποχρεωτικά για να τιμήσει την πατρίδα του ή οι περιστάσεις να το φέρουν, αλλά σε καμία περίπτωση δεν θα περιφρονούσε τον πιο συχαμένο εχθρό. Επομένως διακρίνεις από αυτό, όπως σου λέω, πόσο σοβαρό είναι αυτό το κομμάτι.
Τώρα η αγάπη για τον άνθρωπο που είπα εγώ είναι πηγή πλουτισμού πνευματικού και υλικού. Είναι αυτό το δέντρο που όταν αναπτυχθεί μέσα δεν στη θέση της ανθρώπινης ύπαρξης δεν μπορεί να πλησιάσει το αγκάθι της περιφρόνησης. Μοιάζει με φως που ανάβει στο εσωτερικό μας είναι, που δεν μπορεί να πάει σκιά. Κατανοητά αυτά που σου είπα? Ναι, Ωραία, ευχαριστώ. ήταν πολύ σοβαρό.